Άιντε. Άιντε, guys. Ωραίο κάρφωμα. Crazy. Alright, guys. Λάβρακας. Πού πάει τώρα, έλα εδώ. Alright, guys. Alright, guys. Την έκανα τη μαλακία. Την έκανα τη μαλακία. Τι έκανα ρε guys τώρα. Άμα την αυτή έφυγε. Τι έχω κάνει ρε guys τώρα. Alright guys. Αυτή σίγουρα ήταν μια δύσκολη μάχη. Alright guys. Τον έβγαλα όμως. Με κούρασες ρε φίλε. Με κούρασες ρε φίλε. Είσαι δυνατός αλλά εγώ πιο δυνατός. Σε έφαγα. Guys, ο Χέντρος θα κάνει όλα δύσκολα. Κοιτάξτε λάβρακας ωραίος. Alright guys. Alright. Guys. Alright. Alright again. Ένα πανέμορφο ψαράκι. Με μήνο. Μόλις ήρθα, κάνω μία βολή και την ώρα που πήγα να μαζέψω το ψαράκι μου, να σηκώσω το καλάμι, δέχτηκα ένα χτύπημα, αλλά ήταν πολύ ακούσιο θα έλεγα. Τελικά ρίχνω, είχε μια ώρα περίπου και τελικά έπεσε αυτός ο λάβρακας και είδε τι έγινε εκεί πέρα, χαμός. Μάλλον θα πρέπει να με αγοράσετε μια απόχη. Alright guys. Πανέμορφο ψάρι. Πανέμορφο.